Καλησπέρα παιδιά, Σταύρος εδώ πέρα. Θα κάνουμε το πρώτο live της χρονιάς του 2026 και θα παρουσιάσουμε τα 5 καλύτερα βιβλία που έχω συλλογή μου One Piece, που τα αγαπάω πάρα πολύ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Αυτό εδώ πέρα το νούμερο 5, που είναι η μάχη. Γιατί το αγαπάω παιδιά? Γιατί μας δείχνει την ιστορία του Ace και μέσα δείχνει στο τέλος την ιστορία που ο Ζόρο χάνει από τον Mihawk, που είναι μια από τις αγαπημένες μου μάχες εδώ πέρα. Κοιτάξτε πώς είναι. Που είναι φανταστικό. Είναι τρέλα. Λοιπόν, στο νούμερο 4 συνεχίζουμε. Που το οποίο το λατρεύω. Παιδιά εδώ, αυτό το λατρεύω, ξέρετε γιατί είναι η πρώτη εμφάνιση στο ήμου. Είναι φανταστικό βιβλίο, είναι το One Piece Volume 107. Μας δείχνει ότι ο Shanks νίκησε τον Captain Kid, την εμφάνιση του ήμου και το θάνατο του Garp. Είναι ένα φανταστικό βιβλίο. Δεν χορτώνω να το διαβάζω. Μισό λεπτό να σας δείξω την εμφάνιση εδώ πέρα λίγο του ήμου. Την πρώτη εμφάνιση στα κόμικ του ήμου. Που ήταν εδώ για την ακρίβεια. Εδώ πέρα παιδιά, κάτω, εδώ. Αυτή είναι η πρώτη εμφάνιση του ήμου. Της μυστηριώδης φιγούρας που κυβερνάει και εξουσιάζει τους Gurosei, τους 5 Five Elders. Εδώ βλέπουμε και στο τέλος να σας δείξω και το θάνατο του Garp, που είναι και αυτό ένα σημαντικό κομμάτι, γιατί ο Garp ήταν ένας, πέρα από παππούς του Luffy, ήταν ένας χαρακτήρας πολύ, έτσι ας το πούμε, προστατευτικός, με τον Gobi. Να, και εδώ πέρα που πεθαίνει ο Garp, είναι η τελευταία σελίδα. Συνεχίζουμε με το νούμερο 3, που είναι, παιδιά, το Sabaody, που είναι One Piece, το οποίο αυτό περιλαμβάνει, δείχνει την πρώτη φορά την εμφάνιση του Kizaru, μαζί με τον Kuma, οι οποίοι πάνε να συντρίψουν τους φίλους μας του Straw Hat και νικάνε τον Luffy και την παρέα, και εμφανίζεται ο Rayleigh που ήταν στο πλήρωμα του Gold Rogers, του αυτοκράτορα των πειρατών, και τους σώζει τελευταία στιγμή. Αλλιώς θα τους είχαν καταστρέψει όλους. Να σας δείξω εδώ πέρα, σε αυτό το βιβλίο θα κάνουμε και review κάποια στιγμή. Κοιτάξτε εδώ πέρα, είναι και ο Kuma εδώ να σας δείξω μερικές σκηνές. Εδώ ο Kizaru εξολοθρεύει έναν πειρατή από τους Supernovas. Αυτό με την χαρτολογία, με την αστρομαντία. Και πάει να σκοτώσει, όπως θα δούμε σε λίγο, τον Zoro, και εδώ πέρα ο Rayleigh αποκρούει την επίθεση του Kizaru και σώζει τελευταία στιγμή, γιατί κανένας από τους φίλους του δεν μπορούσε να σώσει το από τους Straw Hat, το Zoro, που ήταν πολύ βαριά τραυματισμένος. Πάμε να σας δείξω τώρα το νούμερο 2. Στη θέση του νούμερο 2, που είναι αυτά τα δύο βιβλία, παιδιά. Αυτά είναι η μάχη του Zoro και του King, και ταυτόχρονα σε αυτό το βιβλίο, το Volume 102, του Sanji με την Queen, και αυτό εδώ πέρα είναι που ο Luffy νικάει και μετατρέπεται πρώτη φορά με το φρούτο του Joy Boy και γίνεται νίκα, και αντιμετωπίζει και νικάει τον Kaido, που ήταν ένας από τους 4 αυτοκράτορες, μην ξεχνάμε. Είναι επικά βιβλία και τα δύο. Να σας δείξω εδώ πέρα πως, αν μου επιτρέπετε, μια σκηνή που ο Zoro αντιμετωπίζει τον King, το φτερωτό διάβολο. Ένα επικό έτσι τεύχος και αυτά. Δηλαδή, παιδιά, αυτός ο Zoro δεν χορταίνεται σε μάχες. Και εδώ πέρα να σας δείξω 2 λεπτά τον Luffy που μετατρέπεται με το φρούτο του Joy Boy και αντιμετωπίζει τον Kaido. Κοιτάξτε εδώ πέρα μερικές σκηνές. Ο Oda έχει κάνει πολύ έτσι καλή δουλειά έτσι, με τα σχέδια που έχει δημιουργήσει. Τον οποίο, παιδιά, τον διαλύει ουσιαστικά. Για να δούμε και εδώ πέρα μια σκηνή. Με το φρούτο Joy Boy, γιατί βέβαια αν δεν είχε το φρούτο Joy Boy θα είχε εξολοθρευτεί από τον Kaido Luffy για την πλάκα, όπως τον είχε κάνει Νίστο. Και εδώ πάμε στο τελευταίο και αγαπημένο μου τεύχος, που είναι το Paramount War. Η μάχη του White Bird και τον πειρατό του εναντίον του ναυτικού. Που εμφανίζεται και ο Luffy και γίνεται μια επική μάχη εδώ πέρα, παιδιά. Εμφανίζεται, να σας δείξω μερικές στιγμές. Αντιμετωπίζουν και στην αρχή του Seven Warlords της θάλασσας. Πεθαίνει και ο Oars, τον σκοτώνει εδώ Flamingo. Εδώ βλέπουμε ο Luffy αντιμετωπίσει, παιδιά, τον τον Mihawk. Μια επική μάχη, και βλέπουμε ότι παρόλο που ο Luffy έχει τόση δύναμη, δεν μπορεί να τον πλαισιώσει καν τον Mihawk. Θα τον σκότωνε για πλάκα ο Mihawk. Εδώ βλέπουμε την επίθεση των Πασιφίστας.
Και εδώ πέρα βλέπουμε που ένας από το πλήρωμα του Whitebird μαχαιρώνει με το σπαθί του και τραυματίζει θανάσιμα το Whitebird. Που είναι επική σκηνή, και μετά αρχίζει το επόμενο τεύχος που δείχνει δυστυχώς το θάνατο του Whitebird. Να σας δείξω λίγο, αν μου επιτρέπετε, και το βίντεο που, τη στιγμή που σκοτώνει τον Noars. Που του κόβει το πόδι εδώ Φλαμίγκο, που είναι φανταστική, έτσι, μια πολύ, ας το πούμε, σκληρή στιγμή. Να κοιτάξτε, παιδιά. Εδώ Φλαμίγκο που κόβει το πόδι του γίγαντα Noars. Αυτά λοιπόν, παιδιά, είναι τα αγαπημένα μου βιβλία. Ευελπιστώ να σας άρεσαν. Σύντομα θα κάνουμε review και στο Sabaody, το επόμενο τεύχος που εμφανίζει το Kizaru με το Kuma, να το δούμε πιο έτσι αναλυτικά. Εύχομαι να σας αρέσει το βίντεο. Αυτά είναι τα 5 καλύτερα, όπως ανέφερα πριν, βιβλία One Piece manga της σειράς, τα αγαπημένα μου Man Collection στη συλλογή μου, και ευελπιστώ να σας αρέσει. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια.